Fuck. No, fuck the zombie cheese, yeah. Να σου πω ελληνικό βάλω, μην το βάλει. Βάλε Greek zombie gameplay. Τραβάω. Ναι, στα αρχίδια. Γάμο το σκύλο. Dogs. Fuck you, doggy. Whoops. Here I come. What the What the FCK? FUCK. Δεν γάμια. Ναι, dogs, fucking dogs, yes. Monkey bomb. Μουνάκι. Θα μπει YouTube, ξέρω εγώ. Oh! Right. Κας πλάκα τώρα. Μαλάκες ρε φίλοι. Κάνουμε βίντεο στο YouTube κι άλλος ο μαλάκας πατάει pause. Ένα άλλος. Πού στη δείξου. 5 λεπτά. Βασικά, 2 λεπτά περιμένετε. 2 λεπτά. Μην φύγετε. Μην βγείτε από το βίντεο. Μην βγείτε. Ποιος είναι. Κάτσε ρε μαλάκα. Πάτα. Doggy. Come on doggy. Come. Where's my dog? Who is my dog? Who is my favorite dog? You are, bitch. Fuck you! Oh, fuck me. Τσα. What the fuck? Sorry. Δεν πειράζει. Αμάξα μου είχα. Είχα φλεγμένο. Έχεις crossbow. Πού είναι το mystery, μαλάκα? Εκεί πέρα που ανεβαίνεις. Α, οκ, κατάλαβα. στο Ναι. τέρμα. Κάλυψέ με όμως, κάλυψέ με. Εντάξει. Δεν ξέρω πώς. Ένα Wonder Wave θέλει. Τώρα τρέχω. Wonder Wave. Όπως το λένε. Πώς λέγεται, Wonder Wolf. Wave. Wolf, ναι. Κοντά έπεσε. Θα την αναβαθμίσω. Είσαι ηλίθιος. Ευχαριστώ. Τίποτα. Όλα τα Bitch. καλά μου τα λέω. Γαμμένο. Ρε ηλίθιε, μην φτιάχνεις κρόλες. Μαμπάκι. Who's the noob? You are the noob. Ω, νούμπιγκερ. Τρως εσύ ρε μαλάκα. Πού πας εσύ. Μορτίτσα. Να κάνω ένα πάκι punch. Ναι, πακέ. Α, ναι, δεν σωστά. Πάκα πάντς. Πάκι punch, baby. Τζάνα λέγε, έκανε τζάνα λέγε. China Beach. Είναι καλά. Ναι, Τι έκανε. τσέκαρε μία. China Beach. Τι λες ρε. Να το. Κοίτα. Ωχ. Και γαμάει. Το και γαμάει το παγώ έτσι. Σαραμπίτ και χαμάει. Εγώ ήταν το όπλο. Μαλάκα βάλω το YouTube και μετά το βάλουμε και Facebook. Μαλάκα να φτάσουμε μεγάλο level όμως, δεν πεθάνουμε σαν τους μαλάκες. Νουμπάς, Άμα κάτσε. φτάσετε πάνω από 25 είστε καλύτεροι. Τώρα κόκκινα να βγάλει, ξέρω εγώ. Τι έκανε ο Μπόσκι. Έλα πάνω. Ω! Τα γαμόσκυλα. Σώψεις πάλι ρε. Αντέχα. Ρίξε μάκι μπομ ρε ηλίθιε. Και τα και κόπρι. Οι κόπροι πέθαναν όλοι. Πού πας.
Φαίνεται. Α, ναι. Ρίξα ένα, ρίξα άλλη μία. Έλα! Αυτό μπούτσο είσαι. Πάνω, πάνω! Πήδα! Μπράβο, πήδηξες ηλίθεια. Αντιά. Μπουμπούτς. Οχ, τον πήρες. Γιατί πέταξα... Δεν γαμιέται. Να γιατί πέταξα. Αχ. Έχω dance 4 και σε 3 και έχω κάνει 3 revive και σε 4. Κάτσε, περίμενε, μην τους σκοτώσεις όλους. Δεν θα σκοτώνω. Μπράβο. Μην τους σκοτώσεις όλους. Αφού τα έχεις όλα, ρε, δηλαδή. Όχι, θέλω να κάνω mystery. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις, δεν έχεις να κάνεις. Θέλω να κάνω κι εγώ άλλο. Μας κάπως πούλο. Μας κάνει πολύ ακόμα, άρα σκότωνα. Keep killing. Ναι, καλά. Όρωσε. Δεν έκανα. Έκλασε καλώς. Κλανιάρι. Ντρουγκανόβα. This is how Greeks do it. Μαλάκα δεν βγαίνει καλά. Νομίζεις. Παιδιά, πάντως θέλουμε να προσπεράσουμε την HD και 1800 HP 3D ανάλυση. Έλα ρε πλάκα τελείωνε. Αν δεν πάρω Wonder Waffle. Έχω lamentation τώρα, δεν έχω. Έχεις lamentation, πού στη αδειά. Καλό. Αντιά. Είδες τι είχε πριν, Ναι. Έτσι ψόχα τώρα. Ένας μαλάκας που δεν Σκάσε, μπαίνει πεθαίνει. YouTube, σκάσε. Δεν θα ψοφήσει. Αν είσαι τόσο γορφούζει και πεθάνει, Μαλάκα καρδιό είναι άμα πεθάνω εσύ τα φταίς. θα φας ένα ξύλο μετά. Δεν φταίμε εμείς μετά για αυτό που θα δείτε. Βασικά το κλείσω το βίντεο. Βασικά ο Σταύρος θα φταίει. Ρε νουμπόσκυλο! Μαλάκα. Έλα, έβαλε μάκι μπομ, ρε, πήγαινε. Ηλίθιε. Μαλάκα χέστηκα πάνω μου. Χύστηκες πάνω σου. Παίξε τώρα με τη Τζάνα, λέει ηλίθεια. Πρώτον, είναι China Beach και δεύτερον, γιατί όχι. Γιατί, να και βλέπεις να παθαίνει τίποτα κόπρος. Ενώ ο άλλος μια χαρά πάει. China. Και εγώ μια χαρά τα πάω. Ο Beach. Τώρα αν δω κανέναν μπροστά, τι θα κάνω. Πας πίσω. Και μετά θα ρίξεις. Και μετά τι θα κάνω. Πεθάνω. Συμφωνώ οκ. απολύτως. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Δεν συμμόρφωνος. Και δεν τρέχει τίποτα. Δεν συμμονογλώσσα μου, αλλά οκ. Σε αυτό το video gameplay. Video gameplay. Video game play. Play by motherfucker Greeks. Συλλογαμιέμαι τώρα, αλλά δεν πειράζει. Θα μου έχω να φτιάξω ένα κρόλε. Να φτιάξω. Μαλάκα. Με τι χρώμα. Τέλειωνε ο χρόνος. Φάμας. Πήρα μία φάρμα. Χάστε. Τέλειωνε ο χρόνος. Τι ποιος χρόνο. Που μπορώ να βάλω και βίντεο στο YouTube. Επειδή από το κινητό. Ευχαριστούμε. Σε λίγο τελειώνει ο χρόνος για το βίντεο. Άμα δεν χάσουμε, παρακολουθήστε και το Part 2. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας για σήμερα. Να έχετε μια καυτή βραδιά. Συνεχίζουμε λίγο ακόμα. Α, ναι. Λίγο. Ρε μαλάκα. Λίγη, ναι. Μόνο και μου το πάει από Athens Radio bitches. Γαμώτη μάνα. Πω μαλάκα, βγάμε. Είδα πόσα λίγα λεφτά έχω. Τράβαλα εδώ. Βλάκα, πάρ' το χέρι. Πάρ' το γαμώθιο μετά σου.